Κάθε πόλεμος έχει διαφορετικά αίτια, γι' αυτό δεν υπάρχει μια απάντηση για όλους τους πολέμους. Όταν όμως υπάρχουν άνθρωποι που καταπιέζονται, που κινδυνεύουν, που εκτελούνται από κάποιο καθεστώς, τότε είναι υποχρέωση να τους βοηθήσουμε. Τότε είναι υποχρέωση να επαναστατήσουν. Ο πόλεμος ευρείας κλίμακας στην Ουκρανία ξεκίνησε τον Φεβρουάριο. Μερικοί κληρικοί ή ορθόδοξοι χριστιανοί στη Ρωσία δικαιολογούν αυτό το πόλεμο κάνοντας αναφορά στο Ευαγγέλιο. Θεωρούν αυτό το πόλεμο ότι εκφράζει το θέλημα του Θεού. Το βλέπουν σαν αμυντικό πόλεμο. Μπορούν να δικαιολογούν. Είναι αμυντικό πόλεμο. Εάν κινδυνεύανε με θάνατο τα αδέρφια τους, βεβαίως πρέπει να προστατεύσουν τα αδέρφια τους. Εάν δεν κινδυνεύανε όμως και το χρησιμοποιούν σαν δικαιολογία, τότε είναι επιθετικός πόλεμος, το εντελώς αντίθετο. Αυτό δεν μπορούμε να τα ξέρουμε εμείς. Αυτά εκείνοι που τα ζουνε και ασχολούνται μπορούν να ξέρουν. Γι' αυτό είπαμε ότι ο αμυντικός πόλεμος επιβάλλεται, όχι επιτρέπεται. Ο κατακτητικός πόλεμος απαγορεύεται. Γι' αυτό ανέφερα για λαούς που είχαν κατακτήσει άλλους λαούς. Οι κατακτημένοι θα έπρεπε μέχρι σήμερα να κάθονται να τους πίνουν το αίμα οι κατακτητές. Όχι βέβαια. Ήταν υποχρέωσή τους να πολεμήσουν για να ελευθερωθούν. Γι' αυτό ακριβώς ανέφερα ότι και ο Χριστός δεν είπε στον εκατόνταρχο μην ξαναπολεμήσεις. Γιατί υπάρχουν και αυτοί οι πόλεμοι, πολλοί μόνο μας άμα δεν τους κάνουμε. Τότε θα ήμασταν όλοι σκλαβωμένοι σε κάποιους δυνατούς. Γι' αυτό λοιπόν το να λέμε ότι δεν χρειάζονται οι απελευθερωτικοί πόλεμοι δεν είναι απλώς υποκρισία, είναι κάτι καθαρά σατανικό που δίνει άλοθη σε αυτούς που επιτίθενται και κατακτούν άλλους λαούς επειδή έχουν πλουτοπαραγωγικές πηγές, επειδή έχουν μεταλλεύματα, επειδή έχουν πετρέλαια. Άμα λες δεν επιτρέπεται εσύ να αμήνεσαι, γιατί επιτρέπεται στον άλλον να κατακτά την πατρίδα σου για να την εκμεταλλευτεί. Όταν όμως υπάρχουν άνθρωποι που καταπιέζονται, που κινδυνεύουν, που εκτελούνται από κάποιο καθεστώς, τότε είναι υποχρέωση να τους βοηθήσουμε. Τότε είναι υποχρέωση να επαναστατήσουν. Κάθε πόλεμος έχει διαφορετικά αίτια, γι' αυτό δεν υπάρχει μια απάντηση για όλους τους πολέμους. Πάντως ξέρουμε ότι επιβάλλεται να αγωνιζόμαστε για να υπερασπιζόμαστε ό,τι μας ανέθεσε ο καλός Θεός. Γι' αυτό έχουμε και Αγίους στρατιωτικούς. Κάποιες φορές κάποιοι πρέπει να πολεμήσουν. Εδώ έχουμε τον ίδιο το Θεό που έστειλε άγγελο να σκοτώσει, να σφάξει τους Εβραίους στα Ιεροσόλυμα. Και λέει ο Δαβίδ τον είδε τον άγγελο στον ουρανό να κρατάει το σπαθί και να σφάζει τους Εβραίους. Και λυπήθηκε ο Θεός και τον σταμάτησε τον άγγελο. Αλλά ήδη είχε σκοτώσει αρκετούς. Λοιπόν, αυτά δεν είναι απορίες, αυτά είναι διπλωματίες. Το να λες δεν πολεμάω εγώ, πήγαινε σκοτώσει εσύ για να ζήσω εγώ. Αυτό δεν είναι χριστιανισμός, αυτό είναι υποκρισία. Όταν θα έρθει η ώρα να πάρουμε τα όπλα, θα τα πάρουμε όπως κάναμε και άλλες φορές. Οι Έλληνες ήταν κατακτημένοι για αιώνες. Θα έπρεπε να μείνουν ακόμα κατακτημένοι, δεν έπρεπε να επαναστατήσουν και να πολεμήσουν. Θεωρείτε ότι οι ιερείς οφείλουν να λένε στον κόσμο την αλήθεια ότι ο πόλεμος είναι κακό πράγμα. Μία μερίδα αυτών δεν σχολιάζει το συγκεκριμένο ζήτημα για να μην χάσουν το ποιμνιό τους, που είναι υπέρ του πολέμου. Ναι, η Εκκλησία δεν μπορεί να λέει αν είναι καλός ένας πόλεμος όταν γίνεται για να κατακτήσεις κάποιους άλλους και να τους εκμεταλλευτείς. Η Εκκλησία όμως πρέπει να λέει ότι είναι καλός ο πόλεμος όταν έρχονται να σε κατακτήσουν και να σε υποδουλώσουν και σε να εκμεταλλευτούν, τότε η Εκκλησία πρέπει να λέει πολεμήστε. Και έχουμε στην Ελλάδα ιερείς που σκοτωθήκανε στον πόλεμο.
ηγηθήκανε πολέμων και πέθανανε πρώτοι. Έχουμε ιερείς οι οποίοι επειδή γινότανε πόλεμος δεν έφυγαν από το ποιμνιό τους και μάλιστα Μητροπολίτης, ο Χρυσόστομος Σμύρνης. Όταν οι Τούρκοι αρχίσανε και σφάζανε τους Έλληνες και έγινε κόκκινη θάλασσα από το αίμα, πολλοί ξένοι πρέσβεις, αντιπρόσωποι εκκλησιών του λέγανε φύγε να γλιτώσεις και μπορούσε να φύγει να γλιτώσει. Και έκατσε εκεί και τον έκανανε κομμάτια. Του βγάλανε τα μάτια, του κόψανε τη μύτη, του ξεριζώσανε τα γένια, τον χτυπάγανε και πέθανε. Λοιπόν, γιατί αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να μην πολεμήσουν? Είναι λοιπόν περιπτώσεις που η Εκκλησία θα πρέπει να λέει μην πολεμάτε και περιπτώσεις που η Εκκλησία θα πρέπει να λέει πολεμήστε και πηγαίνουμε και εμείς πρώτοι να πεθάνουμε. Εξαρτάται από την περίπτωση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είπαμε πρέπει να ξέρει κανείς όλο το ιστορικό τι έχει γίνει και εμείς δεν το ξέρουμε. Ξέρουμε κάποια ελάχιστα πράγματα, αλλά από αυτά δεν μπορείς να έχεις μια συνολική εικόνα του τι έχει γίνει με τον πόλεμο. Γιατί και πολλά από όσα λένε οι ειδήσεις είναι ψέματα, είναι ψεύτικα. Πώς μπορούμε να ξέρουμε λοιπόν? Εκείνοι όμως που τα ζουνε, αυτοί μπορούν να έχουν άποψη. Και θα πρέπει να λένε τι γίνεται.